Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έχεις ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Και όπως το λέω κάθε φορά, γιατί το πιστεύω ακράδαντα και μου έχει συμβεί πολλές φορές στη ζωή μου, όταν είναι να πάρουμε ένα μήνυμα, θα το πάρουμε σε κάθε περίπτωση. Θα βρεθεί ο τρόπος, ακόμα και ο πιο απρόσμενος, έτσι, εκεί που δεν το περιμένουμε με τίποτα. Αν λοιπόν έχετε βρεθεί τυχαία, εντός εισαγωγικών εδώ, σε αυτό το κανάλι, δεν έχετε βρεθεί τυχαία. Επιλέξτε έναν από τους ημιπολίτιμους λίθους και ακούστε το μήνυμα που έχετε επιλέξει. Πορτοκαλίας βεστίτης, ροζ χαλαζίας, πράσινος φθορίτης. Και πάμε να δούμε. Ωραιότατα. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Μάλιστα. Εδώ έχουμε τους εραστές. Μεγάλη αρκάνα. Φυσικά, αφού ούτως ή άλλως αυτά τα ανοίγματα γίνονται μόνο με μεγάλη αρκάνα. Είναι μία κάρτα η οποία στη συγκεκριμένη ταρό, έτσι, δείχνει ένα ζευγάρι και έχει επάνω, είναι ο Θεός έρωτας έτοιμος να ρίξει τα βέλη του. Φυσικά και μπορεί να έρθει στη ζωή σας ένας μεγάλος, δυνατός έρωτας. Ένας πολύ ωραίος έρωτας, ένας υπέροχος έρωτας. Όμως η κάρτα πολλές φορές αναφέρεται σε διλήμματα. Όταν δηλαδή φτάνουμε σε ένα σημείο και μπροστά μας έχουν ανοιχτεί δύο δρόμοι που δεν μπορεί να συμβαδίσουν μεταξύ τους με τίποτα. Και εκεί είναι η στιγμή της επιλογής. Που μπορεί να συνοδεύεται όλο αυτό συναισθηματικά με ηθικά διλήμματα. Κυρίως σε τέτοιου είδους διλήμματα αναφέρεται η κάρτα. Ηθικά διλήμματα. Όταν παραδείγματος χάριν έχω να επιλέξω ανάμεσα στην εργασία μου και στην οικογένειά μου, γιατί μπορεί να δουλεύω ατέλειωτες ώρες, που τίθεται ένα ηθικό δίλημμα. Όταν έχω να επιλέξω ανάμεσα σε δύο συντρόφους, επίσης τίθεται ηθικό δίλημμα και ούτω κάθε εξής. Οπότε εκεί πραγματικά είναι η στιγμή της επιλογής, που δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Πρέπει να πάρεις την απόφαση. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας δώσω κατεύθυνση πάνω σε αυτό, γιατί σίγουρα η απόφαση θα είναι δική σας και πρέπει να είναι δική σας, γιατί ο καθένας μας πρέπει να έχει την ευθύνη των πράξεών του. Αυτό που λέει η κάρτα και μπορώ να σας μεταφέρω ως ερμηνεία είναι ότι ακολουθήστε το δρόμο της καρδιάς σας, ως συμβουλή μάλλον, όχι ως ερμηνεία. Να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας και όποια επιλογή και αν κάνετε, είτε είναι καλή είτε είναι κακή, εντός εισαγωγικών, θα σας βοηθήσει να περάσετε σε ένα επόμενο εξελικτικό στάδιο. Γιατί οι κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας σε έναν μεγάλο βαθμό δηλώνουν την πορεία μας στη ζωή. Και επίσης και τα μαθήματα που παίρνουμε σε αυτή τη ζωή προκειμένου να εξελιχθούμε. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε έτσι μία πολύ σημαντική απόφαση και την περαιτέρω εξέλιξή σας. Και από καρδιάς εύχομαι να πάρετε
την σωστή απόφαση για εσάς. Να κάνετε αυτήν την επιλογή που θα σας κάνει να είστε καλά και ευτυχισμένοι. Δεύτερη καρτούλα. Ήλιος, wow όμως. Τι να πούμε για τον ήλιο, τι να πρωτοπούμε για τον ήλιο. Που η αλήθεια είναι, το έχω πει ξανά, ότι για τα αρνητικά βρίσκουμε πολύ περισσότερα πράγματα να πούμε παρά για τα θετικά. Γιατί εδώ έχουμε για μένα την καλύτερη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Μια και σε κάθε τομέα φέρνει θετικά. Οικονομικά, επαγγελματικά, δημιουργία, έτσι μπορεί να αναφέρεται και στη γέννηση παιδιού, γιατί είναι άμεσα συνδεδεμένη η κάρτα με παιδιά. Εξέλιξη, θετική εξέλιξη μιας σχέσης. Τι να πω, τα πάντα όλα. Χαρά, θετική σκέψη, ευτυχία, αρμονία, ισορροπίες. Τα πάντα όλα. Το φως, ο ήλιος. Χωρίς τον ήλιο δεν θα υπήρχε αυτός ο πλανήτης. Χωρίς τον ήλιο δεν θα μπορούσαμε να ζήσουμε. Και πολλές φορές βέβαια η κάρτα εμφανίζεται όταν κάποιος έχει βιώσει κάτι δύσκολο στη ζωή του. Εκεί που νομίζει ότι τίποτα δεν μπορεί να διορθωθεί, ότι όλα είναι δύσκολα, ότι όλα είναι μαύρα και δεν υπάρχει κανένα φως. Και εκεί εμφανίζεται ο ήλιος και λέει υπάρχει φως. Μη χάνεις μέσα σου τη δύναμή σου, μη χάνεις την ελπίδα σου. Ο ήλιος θα βγει και πάλι και θα φωτίσει και θα ζεστάνει τη ζωή σου. Μία πραγματικά υπέροχη κάρτα που σας εύχομαι ολόψυχα να σας φέρει κάθε καλό και θετικό που μας φέρνει αυτή η κάρτα. Είπαμε προαγωγή, χρήματα, καλή σχέση, παιδί, αναγνώριση, ευτυχία, καλή υγεία, τα πάντα όλα να έρθουν στη ζωή σας. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, Αρχιερέας. Ο Αρχιερέας λοιπόν είναι μία κάρτα, είναι καταρχάς ένας από τους 2 δασκάλους που έχουμε στην Ταρό. Εδώ είναι ο φύλακας της γραπτής και της προφορικής παράδοσης. Είναι αυτός που διδάσκει, που μεταφέρει την παράδοση. Γι' αυτό η κάρτα είναι πολύ συνδεδεμένη και με συντηρητισμό. Καθώς επίσης είναι συνδεδεμένη και με τα μυστήρια της Εκκλησίας, όπως είναι ο γάμος, η βάπτιση κλπ. Τώρα, ένα άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι της ερμηνείας της κάρτας αναφέρεται σε σπουδές, ανώτατες σπουδές ή ακόμα και για κάτι άλλο που μπορεί να θέλετε να μάθετε. Και είναι πάρα πολύ θετική κάρτα αναφορικά με οτιδήποτε θέλετε να μάθετε. Από εκεί και πέρα είναι μια κάρτα που δηλώνει και την υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Και αυτό που θέλω να συμπληρώσω στη συγκεκριμένη κάρτα είναι ότι φυσικά και πρέπει να γνωρίζουμε την παράδοσή μας. Φυσικά και πρέπει να γνωρίζουμε τα ήθη μας, τα έθιμά μας, έτσι, οτιδήποτε, γιατί είναι η ταυτότητά μας ως λαός, ως έθνος, σε κάθε χώρα αυτό φυσικά, για κάθε χώρα ισχύει, όχι μόνο για τη δική μας. Και τι γίνεται τώρα, δεν μπορούμε να μεταφέρουμε όλα αυτά στο σήμερα, ενώ μπορεί να ανταποκρίνονται στη ζωή πριν από 100 ή 200 χρόνια. Ναι, τα γνωρίζουμε, αλλά τα προσαρμόζουμε και στις σημερινές συνθήκες. Αν λοιπόν, έτσι, γιατί μπορεί κάποιοι από εσάς έτσι να είστε πάρα πολύ αυστηροί πάνω σε αυτό το κομμάτι της παράδοσης. Δεν σας λέω να αλλάξετε, έτσι, προς Θεού. Ο καθένας μας έχει ελεύθερη βούληση και πρέπει να κάνει αυτό που αισθάνεται και αυτό που θέλει και αυτό που τον κάνει να νιώθει καλά. Απλώς δίνω και μία άλλη προοπτική, ότι σεβόμαστε την παράδοσή μας, τα ήθη μας, τα έθιμά μας, τα πάντα όλα, αλλά τα προσαρμόζουμε
όσο μπορούμε φυσικά και στο σήμερα. Αυτά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.